παιδιά και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που είναι λίγο διαφορετικό αυτό το βίντεο. Είναι που τρώμε τη μητρακά, είναι διαφορετικό. Ναι, παιδιά. Τρώγαμε κουρασάν, σήμερα όμως θα φάμε δημητρακά. Οπότε ξεκινάμε, τρώμε. Πάμε. Πρέπει να φάμε. Είναι ωραία. 8,5 στα 10. Πόσο? 8,5 στα 10. Εγώ 5 στα 10. Δεν θέλω να φάω κι άλλο. Εγώ αυτό το φάω. Κέριο. Τέλειο είναι. Μπράβο. Παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε subscribe. Ναι. Κάντε με subscribe. Οπότε, για να μας βρείτε, γράψτε. Όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Γράψτε με κεφαλαία Bilbar and Alex. Και για τον Άλεξ, γράψτε Άλεξ. Άμα δεν σας το βγάλει, γράψτε Ιωάννα Γεωργίου. Και θα σας βγάλει έναν πύργο του Άιφελ. Εντάξει, παιδιά. Οπότε, σας παρακαλώ, κάντε subscribe. Ναι. Και στον Bilbar and Alex, σε μένα δηλαδή, και στον Άλεξ. Ιωάννα Γεωργίου. Πω, τα κομπλέξ είναι τέλεια. Είναι τέλειο το βίντεο. Εσύ είπες 5 στα 10 ρε. Ναι. Και να μου γράψετε στα σχόλια τι άλλη ιδέα θέλετε να κάνουμε. Ναι. Ναι. Παιδιά, το καλύτερο, τα καλύτερα κονφλέξ. Ναι. Παιδιά, αν πηγαίνετε και βρείτε τα, λέγονται βασικά δεν θυμάμαι. Αλλά, άκου. Το άλλο πλέγγις είναι απ' έξω. Ένα σχήμα κανονικό απλά και έχει έναν άλλο. Ναι. Με καπέλο. Μπορείς να πετάξεις αυτό και να το φτιάξεις. Όχι, να το πετάξεις και να το φτιάξεις. Σταμάτα Λοιπόν, τώρα. Λίγο. Νομίζω ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Οπότε, πριν κλείσουμε όμως, αυτό που σας είπα. Θα φάμε λίγο. Να σου δω. Μη σου σιές. Τώρα τι κάνω. Μάλλον. Θα τα φάω. Μη σου σιές. Ναι, να τα φάμε όλα. Επειδή είναι... Εσύ. Ναι, θα τα φάμε. Μη σου σιέσω. Ένα πηγάρι. Πρώτα. Όχι, μάλλον ωραία. Μπήκε, όμως. Τέλεια. Εγώ τσίδε φίλε. Ο άλλος πλέον κοίτας τρώνε. Έλα ρε. Τι κάνεις. Τρώω ρε Άλεξ. Για να πάμε. Λοιπόν, παιδιά, έχει ώρα να κλείσουμε. Δεν είσαι εδώ. Μπορεί να φάμε ρε. Ωραία. Αυτό, όχι 8,5 στα 10. Παίρνει 100 στα 10, παίρνει 100. Ωραία, είναι τέλεια. Να μπορώ να τρώω κάθε μέρα. Κάμω, το φύγει από εδώ. Καλά. Γνωρίζει το Βασίλη. Ναι. Ο Φίλιππος. Και εγώ. Και εγώ ο Στάς μπαμπάς. Παιδιά, συγγνώμη που δεν δούμε τον εαυτό μας, απλά είμαστε μικροί και όταν είμαστε 10 χρονών. Ναι. Εσύ είσαι πάρα πολύ μακάρι. Ναι ρε, τι λες ρε. Όχι, εσύ είσαι πάρα πολύ μακάρι. Και εγώ είμαι μεγάλος, αλλά δεν απαγορεύεται ακόμα. Και εγώ ο δικός σου βάζει μεγάλος. Καλά παιδιά, σας αποχαιρετούμε. Ναι, παιδιά. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια! Τι? Και πριν κλείσουμε το βίντεο, παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε subscribe στο κανάλι μας. Ωραία. Περιμένετε. Κάντε μια εγγραφή. Ένα like και γεια! Γεια, παιδιά.